17ο Δημοτικό Σχολείο Ευωσμού. Εβδομαδιαίο πρόγραμμα μαθημάτων υψηλών τάξης. Ώρες πρώτη, Δευτέρα, Τρίτη και Τετάρτη, Πέμπτη και Έκτη, Εβδομή. Δευτέρα, γλώσσα, μαθηματικά, ιστορία, αγγλικά και μουσική. Τρίτη, γλώσσα, μαθηματικά, ιστορία, τεχνικά, γερμανικά, ευέλικτη ζώνη. Τετάρτη, γλώσσα, γεωγραφία, φυσική, γυμναστική, ευέλικτη ζώνη. Πέμπτη, μαθηματικά, φυσική, θρησκευτικά, αγγλικά, γυμναστική και αγώγη. Παρασκευή, γλώσσα, γεωγραφία, φυσική, γερμανικά, θρησκευτικά και αγγλικά.